Τράβα βίντεο. Για πάμε να δούμε τώρα, για κύριε Μάνο, για κάνε μας εδώ μια ξενάγηση. Τι είναι αυτό που βλέπουμε? Η μπακαουκία, παιδιά. Ανάθεμα για να ξέραμε που είμαστε τώρα. Κάπως λέγεται αυτό. Κάπως θα λέγεται εδώ. Μετά την κακιά βίγλα, Και πριν τα κανάκια. και πριν τα κανάκια. Πριν τις κολόνες. Δεν είναι σαν να αυτό το καλό. Ρε σε μια φορά. Κάτσε για τραβέ. Βίντεο και θα ακούγονται. Δεν πειράζει, να τα πούμε και στους φίλους μας. Εδώ τι είναι αυτό? Όχι ρε. Ρε εσύ δεν πήραμε το φίλο. Πολύ ωραία. Τα γλαρόπουλα. Μια Κυριακή με τους φίλους στη Σαλαμίνα. Κάπτεν Μάνο, για πες. Όλο τσιγάρο ρε, πούς τι κάνεις? Έλα τσιγάρο από το τέτοιο ρε, από τον άσταθμο έχω κάνει. Θα με τρελάνεις τα τσιγάρο τα πιο μακριά τη βάρκα όμως. Στο σβήνει ο αέρας, φίλε. Με τους 40 κόμβους. Είναι πολλά τα μίλια.